σε δύσκολους, σκοτεινούς, μυστήριους καιρούς που πραγματικά δεν ξέρουμε τι μας ξημερώνει για τα επόμενα χρόνια με πάρα πολύ υψηλή αβεβαιότητα, ίσως ένα από τα μυστικά είναι να μπορέσουμε να κρατηθούμε πίσω από μία ιδέα, πάνω από μία ιδέα, μέσα από μία ιδέα. Σε αυτή εδώ την συνάντηση λοιπόν θα μιλήσουμε για κάποια ιδέα. Βέβαια, εάν δεν έχεις χρόνο τη στιγμή που βλέπεις αυτό το βίντεο, καλύτερα είναι να το αφήσεις για κάποια άλλη στιγμή, γιατί θα εμβαθύνουμε αρκετά. Θα προσπαθήσω να το αποδώσω όσο καλύτερα γίνεται αυτή την σκέψη που μου έχει έρθει και πάμε αμέσως να ξεκινήσουμε. Ουσιαστικά στην αρχή, στην απαρχή, υπάρχουν διάφορες διδασκαλίες, θεωρίες για το πώς μπορεί να ξεκίνησε η όλη κατάσταση. Από όποιο πρίσμα και να το δούμε, είτε από το κομμάτι του ορφικού αυγού, Προμηθέας, Αδάμ, Εύα, ένα μεγάλο terraforming project στη γη, ουράνια σπορά, εξωγήινη ή απλά μια τυχαία κατάσταση της φύσης, όπως και να το δούμε, κάποια στιγμή ξεκίνησε η απαρχή. Καθώς λοιπόν προχωράμε στο χρόνο, μέσα σε αυτό το πεδίο της διτότητας με τις δύο δυνάμεις, από τη μία το σκοτάδι, εντροπικές δυνάμεις και όλη αυτή η γραμμή, και από την άλλη μεριά το φως, η γνώση, οι αρετές και όλη η υπόλοιπη διαδρομή, μαζί με όλες τις γκρίζες ή έγχρωμες ζώνες που διαμορφώνουν όλο αυτό το πεδίο. Τα χρόνια περνούσαν μέχρι που έχουμε φτάσει, για παράδειγμα, στο σήμερα, το 2022. Τι γίνεται τώρα εδώ πέρα? Σε αυτό το σημείο που έχουμε φτάσει, στα άκρα της ύπαρξης, στο σήμερα δηλαδή, όπως βαδίζει όλη αυτή η ανθρωπότητα με όλες τις προγονικές γραμμές που έρχονται από πίσω, συμβαίνει το εξής. Κυρίως από την αριστερή μεριά υπάρχει πάρα πολύ τραύμα, υπάρχουν άσχημες συμπεριφορές, γνωρίζουμε όλοι για το τι συμβαίνει στον κόσμο και τις όλες τις δυσκολίες που συμβαίνουν, οπότε από τη μία μεριά όλοι κουβαλάμε τέτοια πράγματα μέσα μας και τα βιώνουμε στην καθημερινότητά μας, μπορεί να τα κάνουμε σε άλλους, μπορεί να τα δεχόμαστε από άλλους, να τα έχουμε από γονείς, από 1002 πράγματα. Και από την άλλη μεριά υπάρχουν κάποιες πιο φωτεινές, να το πούμε έτσι, υπάρξεις, οι οποίες δουλεύουν αυτογνωσιακά, θεραπευτικά και βοηθητικά για τους γύρω τους και ευρύτερα για όλη την ανθρωπότητα. Υπάρχουν δηλαδή δύο βασικά βέλη, δύο βασικές δυνάμεις, και όπως είπαμε με όλα τα ενδιάμεσα, και το ενδιάμεσο το τελείως, το οποίο είναι ίσως στην απάθεια ή στην ουδετερότητα, ανάλογα πώς το βλέπει ο καθένας. Τι γίνεται τώρα? Αυτή εδώ η μεριά, καθώς εξελίσσεται, η σκοτεινή ας πούμε μεριά, που δεν έχει προχωρήσει στο δρόμο της αρετής, είναι πιο γήινο ενδεχομένως κομμάτι, πιο προσκολλημένο στην ύλη, αυτό που συμβαίνει είναι ότι τα πάντα από αυτή τη μεριά λειτουργούν με ένα αρνητικό τρόπο, με ένα εγωιστικό τρόπο, όχι θετικού εγωισμού, αρνητικού εγωισμού, με ένα τρόπο όπου πατάμε επί πτωμάτων, μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η ύλη, μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η σάρκα, η εξουσία και όλα αυτά τα πράγματα τα οποία βρίσκονται από αυτή τη μεριά. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα ό,τι φιλτράρεται μέσα από εκεί, η επιστήμη, η θρησκεία, ακόμα και η θεραπεία, όλα τα κομμάτια, ό,τι περνάει από αυτή τη μεριά, οι ανθρώπινες σχέσεις, τα πάντα, η εκμετάλλευση των ζώων, όλα έχουν μέσα τους αυτές τις εντροπικές δυνάμεις, δηλαδή δεν λειτουργούν για το κοινό όφελος, για το συλλογικό όφελος, αλλά λειτουργούν για το ιδίον όφελος και μακροπρόθεσμα ενδεχομένως οδεύουν προς την αυτοκαταστροφή. Βλέπουμε τι συμβαίνει στη γη, βλέπουμε τις διάφορες καταστροφές, τις διάφορες αλλαγές, αλλά και την ευρύτερη εκμετάλλευση που υπάρχει, ώστε να δυναμώσουν κάποιοι συγκεκριμένοι άνθρωποι, κάποιες συγκεκριμένες οικογένειες. Ακόμα και αυτά τα bunkers, πώς να το πούμε, τα φυλάκια ασφαλείας που γίνονται κάτω από τη γη σε περίπτωση που συμβεί κάτι, ακόμα και αυτά να λειτουργήσουν, στο τέλος αν διαλυθούν τα πάντα ή συμβούν ακόμα πιο άσχημα πράγματα από αυτά που βιώνουμε, πραγματικά αυτή η εξουσία δεν θα έχει κανένα αντίκτυπο, δεν θα έχουμε ας πούμε ποιους να εξουσιάσουμε, οπότε ακόμα και αυτή η γραμμή σταδιακά θα οδηγήσει σε ένα αποτέλεσμα το οποίο σε γενικές γραμμές θα είναι αδιέξοδο και δεν θα είναι ιδιαίτερα καλό. Αυτή η γραμμή εντωμεταξύ εννοείται ότι επηρεάζει και τις άλλες γραμμές.
ας πούμε τις φωτεινές, τους ανθρώπους που δουλεύουν για το συλλογικό καλό, φροντίζουν για τα ζώα, φροντίζουν για το περιβάλλον, φροντίζουν για τον συνάνθρωπο. Όλα αυτά, δηλαδή τα τραύματα, οι αρνητικές συμπεριφορές, οι εξουσίες, όλα αυτά τα κομμάτια, εκτός ότι δουλεύουν μέσα σε αυτή την μαύρη, να το πούμε έτσι, γραμμή, ταυτόχρονα έχουν και επίπτωση στις άλλες γραμμές, στην άλλη μεριά, από τους ανθρώπους που είναι τελείως διαφορετικοί. Απ' την άλλη μεριά, αυτή η φωτεινή, να το πούμε έτσι, διαδρομή που είναι σε αυτή την προσπάθεια του να βελτιωθούν τα πράγματα, να προσπαθήσουμε για κάτι καλύτερο, να βελτιώσουμε τον εαυτό μας, να δουλέψουμε με προγονικά τραύματα αλλά και τραύματα αυτής της ζωής, και αυτή η γραμμή επίσης που οδηγεί σε ένα πιο συλλογικό κόσμο, σε κάτι καλύτερο, και αυτή ασφαλώς από την άλλη μεριά αρχίζει και επηρεάζει, προσπαθεί να επηρεάσει θετικά την άλλη μεριά, και ουσιαστικά γίνεται αυτό το πράγμα, γίνεται η επέκταση προς τα έξω, οι από εδώ επηρεάζουν αυτή τη μεριά, οι από εδώ επηρεάζουν την άλλη μεριά, και στη μέση υπάρχει και το ενδιάμεσο, το κάτι ενδιάμεσο, όπως είπαμε νωρίτερα. Στην πορεία λοιπόν, αν το δούμε μέσα από το θεραπευτικό πλαίσιο, να βάλουμε λίγο και αυτό το κομμάτι στο παιχνίδι, στην πιο έξω γραμμή λοιπόν, υπάρχει το θεραπευτικό πλαίσιο. Μια θεραπευτική γραμμή η οποία λειτουργεί ανά τους αιώνες, κάθε φορά, με πολυπίκυλους τρόπους. Αυτή την περίοδο, για παράδειγμα, έχουμε ψυχοθεραπευτές, έχουμε coach που κοιτάνε διαφορετικά τα πράγματα, έχουμε σαμάνους, ενεργειακούς θεραπευτές, έχουμε όλο το φάσμα που είναι διαθέσιμο, και ακόμα και σε αυτό το φάσμα βλέπουμε ότι αυτός ο διαχωρισμός, αυτά τα επίπεδα υπάρχουν και εκεί. Αυτό λοιπόν έχει ως αποτέλεσμα στο θεραπευτικό κομμάτι να έχουμε ανθρώπους ή θεραπευτές οι οποίοι εκμεταλλεύονται τον πόνο και τη δυσκολία και την ανάγκη για ελπίδα των συνανθρώπων μας, και εκεί λοιπόν έχουμε αλυσίδες πάνω σε αυτούς τους ανθρώπους, να κρατάμε τον πελάτη για πάρα πολύ, υπέρογκα ποσά, πραγματικά διαστημικά ποσά σε θεραπείες, και ουσιαστικά κανένα ιδιαίτερο αποτέλεσμα, διαιωνίζεται αυτή η κατάσταση. Στο άλλο άκρο έχουμε το άλλο κομμάτι, οι οποίοι θεραπευτές πραγματικά έχουν αγάπη προς τον συνάνθρωπο και πραγματικά βοηθούν, είτε χωρίς καμία πληρωμή είτε με κάποια πληρωμή, πραγματικά να κάνουν έργο, να βοηθήσουν τους ανθρώπους να ανοίξουν τα φτερά τους, να αποκιστρωθούν από τον όποιο δάσκαλο ή από την όποια θεραπεία, και σιγά σιγά να γίνουν θεραπευτές του εαυτού τους και να πατήσουν στα πόδια τους, και κατ' επέκταση αυτά που λαμβάνουν να μπορούν και αυτοί να τα μοιράσουν στους άλλους ανθρώπους. Και πάλι υπάρχει και το ενδιάμεσο κομμάτι που απλά, ας πούμε, κάνουν τη δουλειά τους και βρίσκονται σε μία μέση οδό. Οπότε όσοι ασχολούνται με αυτό το κομμάτι έχουν πολύ μεγαλύτερο χρέος από όλους τους υπόλοιπους να κάνουν σωστά αυτή τη διαδρομή, διότι όλα πραγματικά εδώ πληρώνονται, και το θέμα είναι ότι έτσι όπως πάει η κατάσταση, μάλλον θα την πληρώσουμε όλοι μαζί την ύφη. Τώρα, σε αυτό το κομμάτι να αναφέρουμε και κάτι, επειδή γίνεται πολλή συζήτηση σχετικά με την πληρωμή. Απ' τη μία είπαμε ότι έχουμε τα υπέρογκα ποσά, απ' την άλλη έχουμε το εντελώς δωρεάν. Εδώ αυτό που πρέπει να σκεφτούμε είναι ότι εάν κάποιος θεραπευτής ουσιαστικά είναι πραγματικά αξιόλογος ή αξιόλογη, έχει δύο επιλογές. Η μία επιλογή είναι να δουλεύει 8, 10, 12 ώρες σε αυτό το καπιταλιστικό σύστημα που ζούμε προς επιβίωση, και με ό,τι ελεύθερη ενέργεια, μυαλό, δύναμη υπάρχει, να κάνει κάποιες θεραπείες, είτε με πληρωμή είτε δωρεάν. Απ' την άλλη μεριά μπορεί να υπάρχει ένας θεραπευτής ο οποίος πραγματικά να ζει στα παγκάκια, να είναι οριακά, ολιγαρκής και να παρέχει τις υπηρεσίες δωρεάν. Εάν πραγματικά θέλουμε ένας άνθρωπος ο οποίος έχει κάποια ταλέντα και κάποια χαρίσματα πραγματικά να αφοσιωθεί 100% σε αυτό που κάνει, θα πρέπει και εμείς να στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια, διότι διαφορετικά αναγκαστικά θα μειώνεται το δυναμικό στη μεγάλη κλίμακα, γιατί υπάρχει περιορισμένος χρόνος, περιορισμένη ενέργεια. Στην μεγάλη κλίμακα λοιπόν, εάν δουλεύουμε προς αυτή την οδό συνειδητά, τότε έχουμε ένα όφελος ευρύτερα σαν ανθρωπότητα. Είτε μιλάμε για τα ελληνικά δεδομένα, είτε μιλάμε για τα παγκόσμια δεδομένα. Μέσα λοιπόν από αυτή τη διαδρομή, το σημαντικό είναι να σταματήσει αυτή η επανάληψη και η χειροτέρευση του τραύματος, διότι ένας άνθρωπος, ειδικά από αυτή τη μεριά, ο οποίος ή η οποία έχει άσχημες συμπεριφορές, εγωιστικές συμπεριφορές, λειτουργεί μέσα από κάποιο είδους τραύμα ή από κάποιο είδους χαμηλότερη συνειδητότητα, όπου σε αυτή την κλίμακα των δονήσεων ή στην κλίμακα και στα επίπεδα συνειδητότητας, όπως πολύ ωραία έχει δώσει ο Χόκιν,
λειτουργεί σε κατώτερα επίπεδα. Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα να γίνεται όλο αυτό το πράγμα, η εκμετάλλευση και η επιβλαβής συμπεριφορά προς τους συνανθρώπους μας. Εδώ λοιπόν έχουμε την εξής επιλογή. Επειδή, όπως είπαμε, υπάρχει μια προγονική γραμμή, είτε πιστεύουμε στο ενεργειακό κομμάτι, είτε μπορούμε να το δούμε απλά από DNA και συσσωρευμένες κυταρικές μνήμες που έρχονται στο εδώ και τώρα, έχουμε δύο επιλογές. Μπορούμε είτε να συνεχίσουμε να διαιωνίζουμε και να επιφορτίζουμε με επιπρόσθετα τραύματα όλη αυτή την προγονική γραμμή, ή μπορούμε να σκεφτούμε ότι στο εδώ και τώρα μας, αυτός εδώ ο τωρινός εαυτός που αυτή τη στιγμή παρακολουθείς, έχει από πίσω του μία στρατιά, μία γραμμή με προγόνους, όπου έχει δύναμη και δυναμώνει και βρίσκεται στην τελευταία γραμμή της ύπαρξης αυτή τη στιγμή. Σε όλη αυτή τη χρονογραμμή είναι ο τελευταίος ή η τελευταία που αυτή τη στιγμή είναι εδώ και συζητάμε παρέα, και έχει τη δυνατότητα να πάρει όλη αυτή τη δύναμη και ουσιαστικά να γιατρέψει, να θεραπεύσει το προγονικό τραύμα και να επεκτείνει τη συνειδητότητα με τη δύναμη των προγόνων, και ασφαλώς, εφόσον ισχύουν όλα αυτά τα ενεργειακά, έχει από πίσω του μια πολύ μεγάλη χαρά και μια πολύ μεγάλη στήριξη από όλη αυτή τη διαδρομή. Εδώ λοιπόν αυτό που θέλουμε να πούμε είναι ότι πρέπει πραγματικά, για το όφελος όλων μας, να σταματήσει αυτή η επανάληψη τραύματος. Ειδικά και στο κομμάτι των ανθρώπινων σχέσεων, κάποιος μας πλήγωσε, κάποιος μας έκανε ζημιά ή το επιτρέψαμε εμείς και μετά πρέπει να κάνουμε ανάκτηση ψυχής ή οτιδήποτε θεραπευτικό υπάρχει για να μας βοηθήσει, και εμείς αντί να δουλεύουμε θεραπευτικά και να γιατρέψουμε, να θεραπεύσουμε και να απελευθερώσουμε το μέσα μας και τον εαυτό μας, δημιουργούνται συμπλέγματα, τραύματα και μηχανισμοί, μη σωστές συμπεριφορές που έχουν ως αποτέλεσμα να περνάμε αυτό το τραύμα στον επόμενο άνθρωπο και στον επόμενο άνθρωπο και στον επόμενο άνθρωπο, και αυτό δεν ισχύει μόνο στις ερωτικές σχέσεις, υπάρχει και στις φιλικές σχέσεις με προδοσίες και τσομπολιά και πισόπλατα μαχαιρώματα, αλλά και το ίδιο και στις επαγγελματικές σχέσεις, με ό,τι αυτό συνεπάγεται, πράγματα τα οποία λίγο ή πολύ όλοι έχουμε βιώσει. Εκεί λοιπόν αυτό είναι το χρέος μας, ότι πρέπει να γίνει όλη αυτή η αλλαγή και η εσωτερική αναβάθμιση με σκοπό σιγά σιγά να αρχίζουν να βελτιώνονται τα πράγματα. Ταυτόχρονα, σε όλη αυτή την κατάσταση, σε όλη αυτή τη γραμμή, στο τελικό στάδιο της επέκτασης που είμαστε στο εδώ και τώρα σήμερα και μιλάμε, υπάρχει και αυτό το ερώτημα, η επόμενη διχάλα η οποία εμφανίζεται, η οποία νομίζω πάρα πολύ καλά θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε την έννοια homo luminos, ο φωτεινός άνθρωπος, ο φωτισμένος ο άνθρωπος που οδεύει στο δρόμο της αρετής και της αυτογνωσίας και του συλλογικού. Είναι ένας ορισμός που έχει δοθεί από το παρελθόν. Και από την άλλη έχουμε το αρνητικό κομμάτι, το οποίο σε ένα βαθμό ενδεχομένως σχετίζεται πάρα πολύ με το Human 2.0. Αυτό τον μετάνθρωπο, αυτή τη σύνθεση μεταξύ ανθρώπου και μηχανής. Θα γίνουν πολύ περίεργα τα πράγματα καθώς περνάνε τα χρόνια και δεν θα είναι πάρα πολύ μακριά. Αυτό το λένε όλοι. Αυτό λοιπόν θα έχει ως εξής, σαν αποτέλεσμα θα έχει το εξής αποτέλεσμα. Όπως είχαμε πει παλαιότερα και στο κομμάτι των εντροπικών δυνάμεων, αλλά και στο κομμάτι αυτού του γραφήματος που από τη μία έχει την πνευματικότητα, τον εσωτερισμό και όλα αυτά τα θετικά που λέμε, τις δυνάμεις του ανθρώπου που μπορούν να εξελιχθούν, είτε αυτό λέγεται τηλεπάθεια, είτε αυτό λέγεται τηλεκίνηση, είτε αυτό λέγεται εσωτερικός κόσμος, σύνδεση με τον πύρινο κόσμο, με άλλα πεδία, με ό,τι ενδεχομένως υπάρχει εκεί έξω. Πάντα στο δρόμο της αρετής έχουμε αυτό το κομμάτι, και από την άλλη έχουμε το κομμάτι της τεχνολογίας και της ύλης. Αυτά εδώ λοιπόν τα κομμάτια, όσο μεγαλώνει το ένα, τόσο μεγαλώνει και το άλλο. Συνήθως ο μέσος όρος κάπου τέμνεται, βρίσκεται σε κάποιο κοινό σημείο. Εδώ λοιπόν η διχάλα θα μεγαλώσει ακόμα περισσότερο, και όσο πιο πολύ προχωράμε στο υλικό κομμάτι και στο μετανθρωπισμό και σε όλη αυτή τη γραμμή που υπάρχουν πάρα πολλά ερωτηματικά προς τα που θα κατευθυνθεί και προς τα που θα πάει, τόσο περισσότερο θα έχουμε και αρκετούς ανθρώπους οι οποίοι θα ασχολούνται με εσωτερικά ζητήματα, θα είναι σε αυτόν τον δρόμο που θα προσπαθούν να αφυπνιστούν και θα ασχολούνται πιο πολύ και με το συλλογικό καλό, αλλά και με την πνευματικότητα και την αυτοβελτίωση. Παίρνοντας λοιπόν αυτό το γράφημα, αλλά και το πρώτο που είπαμε, αυτό της επέκτασης με τις δύο μεριές συν την κεντρική, πρέπει να προσέξουμε το εξής. Όσο εξελίσσεται όλη αυτή η κατάσταση, άνθρωποι οι οποίοι θα έχουν πολύ μεγάλες δυνάμεις, είτε από το κομμάτι το πνευματικό, είτε από το κομμάτι το υλικό. Άνθρωποι που θα έχουν το Neuralink για παράδειγμα και θα μπορούν όπως το Matrix να κατεβάζουν γνώσεις, αρχεία, βιβλία, δυνάμεις κλπ.
όσο πάμε στα γονιδιακά κομμάτια που θα επιλέγουμε το παιδί μας ή ο αυριανός άνθρωπος τι χρώμα μάτια θα έχει, τι γνώσεις θα έχει, τι δεξιότητες θα έχει, τι σώμα θα έχει, μαζί με την δυνατότητα και τη δύναμη της μηχανής. Και όσο επεκτηνόμαστε και από τις δύο αυτές μεριές, εάν δεν υπάρχει η καλλιέργεια της αρετής από πίσω, όπως είχε δοθεί και κατά τον Αριστοτέλη, αν δεν κάνω λάθος, αλλά και από άλλους στο παρελθόν, εάν δεν έχουμε ενσωματώσει μέσα μας αυτά τα προγράμματα των αρετών, από τη μία μεριά και από την άλλη τη θεραπεία του τραύματος και όλης της προγονικής γραμμής, τότε σε όποια μεριά και αν κατευθυνθούμε, είτε στη μία είτε στην άλλη είτε και στις δύο, το αποτέλεσμα θα είναι σκοτεινό. Γιατί όσο μεγαλώνουν οι δυνάμεις προς όποιο επίπεδο, τόσο μεγαλώνουν και οι δυνάμεις από ό,τι έχουμε μέσα μας. Και όπως έχουμε πει, δεν είμαστε ένα κομμάτι, ένα σύνολο, μία ολότητα, αλλά είμαστε κατακαιρματισμένα κομμάτια, διάφοροι μηχανισμοί, διάφορα εγώ, διάφορα κομμάτια του εαυτού, όπου πότε ανεβαίνει το ένα στο θρόνο, πότε ανεβαίνει το άλλο και πολλές φορές δεν έχουμε καθόλου αυτά τα ηνία του ηνίοχου που έχουν αναφερθεί αρκετές φορές, με αποτέλεσμα να, καθώς επεκτείνεται όλη αυτή η κατάσταση, να έχουμε όλο και πιο δυσάρεστα αποτελέσματα, και όσο ανεβαίνει η δύναμη, χωρίς να ανεβαίνει η γνώση, χωρίς να ανεβαίνει η αρετή, όσο ανεβαίνει η γνώση, όσο ανεβαίνουν όλα αυτά τα πράγματα, χωρίς την λεγόμενη ηθική των όντων, όχι την ηθική η οποία είναι φορετή, αλλά την πραγματική ηθική η οποία οδεύει προς ένα συλλογικότερο αύριο, τόσο πιο σκοτεινή και μεσαιωνική θα είναι αυτή η κατάσταση η οποία θα βιώνουμε. Και επειδή βρισκόμαστε σε ένα κομβικό σημείο, σε ένα σημείο καμπής, καλό είναι να αρχίσουμε σιγά σιγά να σκεφτόμαστε αυτό το κομμάτι, είτε λειτουργεί το κομμάτι της λεγόμενης κρίσιμης μάζας, ότι θα φτάσουμε σε κάποιο επίπεδο όπου θα αρχίσει να παίρνει μπρος αρκετός κόσμος και να δουλεύει σε αυτό το κομμάτι, είτε αν το δούμε σε μια μακροκλίμακα. Και αυτό τι σημαίνει ακριβώς? Λένε πολλοί ότι θέλω να κάνω παιδιά, αλλά δεν κάνω γιατί σε τι κόσμο θα μεγαλώσουν τα παιδιά μου. Ή λέει κάποιος ότι ξέρεις κάτι, εγώ δεν θα ωφεληθώ από όλο αυτό το πράγμα, γιατί έτσι όπως πάνε τα πράγματα και χειροτερεύουν, ακόμα και αν κάτι αλλάξει, δεν πρόκειται να επωφεληθώ. Εδώ θα σπάσουμε τη σκέψη μας πάλι σε δύο κομμάτια. Το ένα κομμάτι είναι αυτό που είπαμε στην αρχή αυτής της συνάντησης, ότι πρέπει να βασιστούμε πάνω από μία μεγάλη ιδέα. Πάνω από μία ιδέα η οποία είναι μεγαλύτερη από τον εαυτό μας. Να νιώσουμε πραγματικά και να νοηματοδοτήσουμε κάτι διαφορετικό όταν βρισκόμαστε σε μία κατάσταση, σε κάποιους καιρούς που πραγματικά όλες οι αξίες και τα πάντα σταδιακά καταραίουν. Και αυτή η ιδέα είναι μία ιδέα που είχαν πάρα πολλοί και από αυτές τις γενιές, αλλά και αρκετοί πρόγονοι, που ήταν να βοηθήσουμε όχι μόνο για το κομμάτι της υστεροφημίας, για να μείνει το όνομά μας γραμμένο στην ιστορία, αλλά περισσότερο για να ξέρουμε ότι είμαστε εδώ πέρα κατ' επιλογή, εφόσον ισχύει το κομμάτι της επανενσωμάτωσης και μετενσάρκωσης, και έχουμε ουσιαστικά συμφωνήσει, ή και να μην έχουμε συμφωνήσει, καλώς ή κακώς είμαστε εδώ και μπορούμε πραγματικά με την ύπαρξή μας και με τον τρόπο που θα κινηθούμε στην ύπαρξη από εδώ και στο εξής, να βάλουμε το λιθαράκι μας για αυτή την επέκταση και να βοηθήσουμε είτε να επεκταθεί με απάθεια και να μην κάνουμε τίποτα και να ισχυροποιηθούν αυτές οι δυνάμεις, είτε να βάλουμε το λιθαράκι μας από αυτή τη μεριά με όλα τα εγωικά κίνητρα και να σκοτεινιάσει ακόμα περισσότερο, είτε να βάλουμε το λιθαράκι μας από την άλλη μεριά, την πιο φωτεινή, και να κάνουμε την προσπάθειά μας για αυτό το συλλογικό που λέμε. Η δεύτερη σκέψη στη διχάλα που είπαμε είναι ότι εάν υποθέσουμε ότι ισχύει αυτό το κομμάτι της επανενσωμάτωσης, των ενσαρκώσεων που ερχόμαστε ξανά και ξανά, τότε κάνοντας όλο αυτό το έργο, εκτός ότι απαλλασσόμεθα από το όποιο κάρμα ενδεχομένως έχουμε, γιατί όταν είμαστε σε αυτή τη διαδρομή κάνουμε καλό, οπότε ελαφρύνουν κάποια βάρη, εκτός από αυτό όμως ουσιαστικά καλλιεργούμε το έδαφος ώστε σε κάποια επόμενη και μεθεπόμενη επανενσωμάτωση να ζήσουμε και να βιώσουμε ένα πολύ καλύτερο αύριο. Και αυτό δεν είναι μόνο για τη δική μας την απόλαυση, είναι πολύ περισσότερο, διότι όταν ο άνθρωπος προχωράει προς αυτές τις κατευθύνσεις, τότε πραγματικά μπορεί να μεγαλουργήσει σε επίπεδα που αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε ούτε καν να φανταστούμε. Και εδώ βέβαια έρχεται ένα εκπληκτικό βιβλίο που είχε βγει πριν πάρα πολλά χρόνια, του Ντίναχ, «Η κοιλάδα των Ρόδων»,
όπου εκεί μας δείχνει μια τελείως διαφορετική εκδοχή της ανθρωπότητας. Είναι κάποιος άνθρωπος ο οποίος ουσιαστικά είχε πέσει σε κόμμα και μεταπήδησε η συνείδησή του στο 4000 μετά Χριστόν και μετά από αρκετό καιρό ξύπνησε και ήρθε και μας μετέφερε αυτή την εμπειρία. Αυτή είναι η ιστορία πίσω από το βιβλίο, υποτίθεται είναι αληθινή ιστορία. Έτσι λοιπόν, εκεί που πρέπει να καταλήξουμε είναι ότι πολύ ωραία όλη η γνώση, πολύ ωραία η πνευματικότητα, πολύ ωραία τα ακριβά αμάξια, οι γνώσεις, ο μετανθρωπισμός, η τεχνολογία, όλα υπέροχα. Όμως, εάν δεν τα βάλουμε όλα αυτά στην άκρη και από το να ταΐζουμε το εγώ μας και την προσωπικότητα η οποία διψάει για να νιώσει πιο αλαζονικά, να ικανοποιήσει την περιέργεια, να μάθει η προσωπικότητα και τα εγώ όλο περισσότερα πράγματα και περισσότερη γνώση, γιατί η γνώση είναι δύναμη και με αυτόν τον τρόπο θα ξεχωρίζουμε από τους υπόλοιπους ή θα νιώθουμε εμείς για τον εαυτό μας ότι είμαστε καλύτεροι ή ανώτεροι, θα πρέπει όλα αυτά να πάνε στην άκρη και κατευθείαν να στραφούμε όλοι στο δρόμο της αρετής. Διότι εάν το υπόβαθρο, όπως είπαμε και νωρίτερα, δεν είναι οι αρετές, σοφροσύνη, ανδρεία, δικαιοσύνη, αλτρουισμός, ό,τι υπάρχει σε αυτό το κομμάτι των αρετών, αν αυτή δεν γίνει η βάση όλου του πολιτισμού, τότε ό,τι βάλουμε πάνω από αυτά τα θεμέλια, τότε θα έχουμε πρόβλημα. Διότι όλη η δύναμη και όλη η γνώση θα πηγαίνει και θα ταΐζει άλλα κομμάτια τα οποία συνήθως βρίσκονται από αυτή εδώ τη μεριά την αρνητική, τη σκοτεινή, όπως είπαμε νωρίτερα. Νομίζω τα έχουμε καλύψει όλα από αυτά που ήθελα να μοιραστώ. Ένα τελευταίο κομμάτι, υπάρχει λοιπόν αυτό το κομμάτι το ζωδιακό, που λένε ότι ανάλογα την εποχή, κάθε 2.500 χρόνια κλπ, έρχεται κάποιο νέο ας πούμε avatar, είτε στην αρχή ήταν ο μινωικός πολιτισμός, μετά οι υπόλοιποι πολιτισμοί, εποχή του Ταύρου, εποχή των Ιχθύων με τον Ιησού Χριστό, τώρα μπαίνουμε στον υδροχό. Ανάλογα λοιπόν υπάρχει κάποιο avatar και λένε ότι πρέπει να καταστραφεί το προηγούμενο για να έρθει το επόμενο και πάντα ουσιαστικά το τέλος των αιώνων, το τέλος κάθε εποχής έρχεται μαζί με κάποιες περίεργες καταστάσεις δύσκολες μέχρι να έρθει η νέα εποχή και μετά να προκύψει ένα άλλο avatar ή τέλος πάντων ένας άλλος μεγάλος διδάσκαλος, μια πολύ μεγάλη οντότητα, εφόσον ισχύουν όλα αυτά από την ιστορία και τις διδασκαλίες με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο, και έρχεται και επεκτείνεται ουσιαστικά η συνειδητότητα ή η ανθρωπότητα προς αυτή την κατεύθυνση. Εδώ αυτό που θα ήθελα να τοποθετήσουμε σαν σκέψη για να μειώσουμε λίγο την πόλωση είναι η εξής. Η σκέψη λέει πως ενδεχομένως να μην πρέπει να καταρριφθούν όλα τα προηγούμενα καθώς αυτό το ρολόι προχωράει. Ενδεχομένως να πρέπει να δούμε ότι όλο αυτός ο ζωδιακός κύκλος ενδεχομένως να είναι όπως τα λεγόμενα service packs που παίρνανε παλιά τα Windows για όσους τα έχουν προλάβει. Δηλαδή, έρχεται ο πολιτισμός, έρχεται η ανθρωπότητα, το ανθρώπινο, όπως θες πες το, εμφανίζεται σε κάποια περίοδο μέσα σε αυτό το ζωδιακό και αρχίζει και μετακινείται και προχωράει. Μέσα από κάθε βήμα, μέσα από κάθε κύκλο, ενδεχομένως, αυτή είναι η δική μου άποψη, είναι ότι πρέπει να παίρνει πραγματικά τα καλύτερα στοιχεία από το κάθε avatar, από την κάθε μεγάλη υπεροντότητα που έχει κατέβει, από τα καλύτερα των διδασκαλιών που υπάρχουν εκείνη την εποχή και να βάλει στην άκρη το ανθρώπινο στοιχείο και όλα τα αρνητικά που αυτό συνεπάγεται, διότι εμείς οι άνθρωποι, ακριβώς επειδή βρισκόμαστε πάρα πολύ σε αυτή την μεριά την αρνητική που είπαμε, δεν έχουμε δουλευτεί και λειτουργούμε πάρα πολύ μέσα από τα εγώ, τα τραύματα και τις προσωπικότητες. Η ανθρώπινη λοιπόν μεριά έχει την τάση να παίρνει τις διδασκαλίες, να τις διαστρεβλώνει και μπαίνοντας σε αυτό το ανθρώπινο στοιχείο να χάνουμε πραγματικά την μπάλα και να φεύγει πολύ μακριά αυτή η γραμμή της γνώσης και της αντίληψης και της επίγνωσης. Ενδεχομένως λοιπόν το μήνυμα είναι ότι θα πρέπει από κάθε τέτοιο κομμάτι, καθώς περνάει και ειδικά τώρα που έχουμε μπει, μπαίνουμε στον υδροχό, ενδεχομένως να μην πρέπει να μας ενδιαφέρει τόσο να πολλωθούμε και να πούμε
τι έκανε το ανθρώπινο στοιχείο και πώς διαστρέβλωσε τις διδασκαλίες και τι κάνανε με όλες τις καταστροφές, καθώς ερχόταν το ένα avatar μετά το άλλο, αλλά ίσως να πρέπει να μπούμε βαθιά στην ουσία των πραγμάτων και βγάζοντας στην άκρη το κατώτερο ανθρώπινο στοιχείο, να πάρουμε όλα αυτά τα διαμάντια και το χρυσό που μας έχουν δώσει όλες αυτές οι διαδρομές, τα καλύτερα όλων, και ουσιαστικά να χτίζουμε επίπεδο καθώς προχωράμε σε αυτή την εξέλιξη, έτσι ώστε να μπορέσουμε πολύ σύντομα ή εν πάση περιπτώσει σε κάποιο μελλοντικό διάστημα να φτάσουμε την ανθρωπότητα σε αυτό το κομμάτι όπου πραγματικά της αναλογεί. Αυτό το κομμάτι που ενδεχομένως να λέγεται Homo Luminous ή φωτισμένος άνθρωπος, δεν έχει να κάνει με Illuminati κλπ. Έχει να κάνει με την βαθύτερη έννοια, εφόσον είμαστε φωτόνια και ό,τι άλλο, να μπορέσουμε πραγματικά να λάμψουμε, να βγάλουμε αυτό το εσωτερικό φως και εκτός από να περάσουμε όλοι καλύτερα, να δουλέψουμε πολύ περισσότερο συλλογικά και σιγά σιγά να αρχίσουμε να επεκτείνουμε όλο και περισσότερο τα όνειρά μας και να δούμε πού θα μας βγάλει όλο αυτό. Αυτά λοιπόν για το συγκεκριμένο βίντεο. Δεν με ενδιαφέρει τόσο να μοιραστείς το συγκεκριμένο βίντεο, παρά πολύ περισσότερο να μεταφέρεις σταδιακά στους κύκλους σου, εάν σου άρεσε αυτή η διαδρομή σκέψης, αυτή η μεγάλη ιδέα, ώστε να μπορέσουμε σιγά σιγά, τουλάχιστον αρχικά σε ένα ενεργειακό επίπεδο και μετά σε ένα καθημερινό, να μπορέσουμε και εμείς να βάλουμε αυτό το λιθαράκι, ώστε σιγά σιγά αυτές οι μεριές οι οποίες συζητούσαμε σιγά σιγά να αρχίσουν να φωτίζονται και να εξορροπηθούν, ώστε να μπορέσουμε να κινηθούμε προς μια καλύτερη κατεύθυνση.